Καλέας Παρασκευάς, Παναθηναϊκός, γωνία κόκκινη. Αχιλλέας Αφτερόπουλος, Νοσιά, γωνία μπλε. Διαιτητής ο κύριος Παναγάκης, θέση Κύριου. Μασκαλέλης 1, Καραβάς 2. Παπαποστόλου 3, Αιδάκης 4, Τακίδης 5. Ο κύριος Μουνατζής το πρώτο. Δεν έχεις λόγους να πει πληγός. Γιατί οι γυναίκες ξέρεις τώρα. Λέμε χαχαχά, αλλά από μέσα τους όταν περνάνε τέτοιες συμπάξεις δίπλα, πονάνε. Δεν θέλουν. Είπε της πλειοτριγάς από κάτω, το κορίτσι ψάχνει για να θέσει security. Έχετε τίποτα διαθέσιμο? Μου ήρθε και μου ζήτησε δουλειά. Αυτό, ναι. Και έτσι είπα, περάσα το γραφείο να πούμε. Είπα, ρε κοπελιά, τώρα που κάπου δουλεύω, έλα από την Τρίτη που θα έχω τελειώσει το πρωί κιόλας. Σε βλέπω να κοιμάσαι στο μπαλκόνι το βράδυ. Εγώ βλέπω να παίρνει ρεπό υπόπτη και να με κλειδώνει στο σπίτι. Τι λες τώρα εδώ. Κοπέλες, ευχηθήκαν έξω από τα μάτρα, δεν ξέρω μια κοπέλα. Μπράβο. Φτάσαμε στο 40. Άλλη 19. Ω Παναγία μου. Σε 11 τελειώσουν. Και τι ώρα είναι? 8 είναι. 10 και μισή το κόμμα. 11 παρατέταρτο, μέχρι να κάνεις και τα... Όχι, δεν θα κάνω τίποτα. Αύριο το πρωί. Πρώτος κύριος. Αυτή η μπαταρία έχει αρχίσει και τα παίζει. Το 230 πάει στο 180 απότομα. Πρώτο στάδιο. Έχει και παρέα. Έχουν βγάλει το Παπαστήριο με τον παγωτό πύραυλο μπροστά. Αυτές μεταξύ τους δεν συνέβη. Όχι ρε. Όχι ρε. Κοίτα πώς το έχουν μοιράσει κανονικά βέβαια. Πόσο χρόνο να είναι αυτό το σκάτο? Τα 8 κάνει. 18. Πώς το πες εδώ, σε βάλει κάτω εδώ. Και στον Παναγιώτη το Δεσπότη. Το Δεσπότη Παναγιώτη. Και τον Χριστό Φαντάρο. Όπα, τελειώσαμε γρήγορα. Έφυγε, νοκάουτ. Τι έρχονται να δώσουν. Το μικρόφωνο είναι εδώ. Γιατί άμα μας ακούει θα μας Η διακοπή θα μας δεχτεί στο πρώτο γύρο, γωνία κόκκινη. Παρασκευάς Καλέας, Παναθηναϊκός.